Αυτός είναι ένας πίθωνας Αυστραλίας. Τον βλέπετε λίγο να κουνιέται. Αλλά δεν βλέπουμε που είναι το κεφάλι. Να το κεφάλι του. Εδώ βλέπετε άλλο ένα ευγενικό φιδάκι, δεν ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Α, είναι πράσινος πίθωνας. Ωραία. Ωραία. Ακολουθώντας μια πεταλούδα. Μερικά εξαιρετικά βατραχάκια, το οποίο βλέπουμε στο φυσικό τους περιβάλλον. Εκεί, ο μεγάλος. Εδώ. Και έναν εκεί πάνω. Και ένας μεγάλος βάτραχος. Συνεχίζουμε τα περιδιαβαίνουμε. Devil's Den. Τι σημαίνει Den? Κάτσε εδώ στο κοάλα να σε βγάλω μια φωτογραφία. Κάτσε εδώ να σε βγάλω μια φωτογραφία. Να το διαβολάκι πάλι. Είναι πανέμορφο, όταν χασμουρήθηκε αυτό, είναι ένα στόμα. Έχει και δύο. Ναι, δοντάκια. Δοντάκια, κοίτα πώς με κοιτάει, θέλει να με φάει. Όχι παιδί μου, σε έχει αγαπήσει. Παράφορα. Νάτος, τσιρίκος. Και άλλος ένας ωραίος φίδης που κινείται. Είναι λίγο μεγάλο το χρυσό μου. Και βεβαίως από τους πρωταγωνιστές του πάρκου, τα κοάλα, τα οποία κοιμούνται μονίμως. Κοάλα ήθελα να είμαι εγώ. Ορίστε. Ναι, παντού κοάλα. Σκαρφαλωμένα. Και πάνω κουνιέται λέει. Τον βλέπετε. Τώρα το κουνιέται σχετικό είναι. Κουνιέται λίγο έτσι. Και εδώ βλέπετε το καγκουρούδι. Να το. Το οποίο αυτό είναι μικρούλι βέβαια. Φαντάζομαι υπάρχουν και μεγαλύτερα. Βλέπετε κι άλλο ένα εκεί επάνω. Αυτή παιδιά είναι μυγαλή. Νομίζω ότι έτσι το λένε αυτό. Το οποίο είναι καγκουροειδές κι αυτό. Από εδώ δεν γυρίστε δεσποινής. Πολύ ωραίο δάσος εδώ. Πάρα πολύ ωραίο δάσος. Ωραίος άρχοντας. Νάτος, είναι αυτό εδώ βασικά. Αυτό είναι κοσοβάρι λέει, κασοβάρι. Κάτω. Πάω να το περικυκλώσω εγώ.
Και εδώ βλέπουμε κάτι καγκουρό επίσης, τα οποία κοιμούνται. Ένα εκείνο το βλέπω όρθιο εγώ στο βάθος. Βασικά έχω την εντύπωση ότι δεν είναι καγκουρό αυτά, κάπως άλλο θα λέγονται. Αλλιώς θα λέγονται, γιατί είναι καγκουροποντικό κάπως. Αυτά εκεί είναι περισσότερο καγκουρό. Εκεί πέρα. Και ένας ωραίος φυσφυρίκος εδώ. Πολύχρωμος φυσφυρίκος. Και ένας μεγάλος φυσφυρίκος εδώ. Ωραία πουλάκια είναι αυτά. Να το κι άλλο ένα ζωντανό εδώ. Πιάστο. Πιάστο λέμε. Πιάστο, φάτο. Κρίμα το καημένο ζωντανό. Εδώ βλέπετε ένα τμήμα του κροκοδίλου. Δεν μπορέσαμε να τον βρούμε ολόκληρο. Αλλά μάλλον δεν είναι του προϊστορικού κροκόδιλου αυτό, γιατί βλέπω και συνεχίζει. Ξαφνικά βγαίνει αυτό το κεφάλι, το οποίο δεν είναι προκοπή. Και όταν μιλάμε για τον προϊστορικό κροκόδιλο, μιλάμε για κάτι τέτοιο. Αυτός είναι ο προϊστορικός ο κροκόδιλος. Συζητάμε για αυτό το πράγμα. Μια στιγμή να βγάλω τώρα και μια φωτογραφία της Σοφία. Κλείσω το στόμα, παιδί μου. Ένας πολύ έξυπνος τρόπος να μαζεύει κανείς εισφορές. Ποντικά και νυχτερινά, νυχτώδια ποντίκια. Πετάγονται από παντού. Δεν έχουν πολύ μεγάλη πλάκα. Αυτός ο κύριος κάτι κάνει τώρα. Να το. Γλυκύτατο είναι, πανέμορφο είναι. Και αυτό είναι κάτι πολύ γλυκούλια, αλλά τι είναι τώρα αυτά. Και αυτό δεν βλέπω να βαριούνται που ζουν λίγο βέβαια. Και εδώ βλέπετε τον φοβερό κροκόδιλο. Τον βρήκαμε επιτέλους. Νάτος, ο Λεβέντης.
Είναι τέρας ο κερατάς. Κρίμα όμως κλεισμένο σε ένα τόσο μικρό χώρο, τι να κάνει κι αυτός. Τίποτε, εδώ βλέπεις ένα κομμάτι της προϊστορίας όπως ήταν. Never smile at a crocodile. No, you can't get friendly with a crocodile. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το μέγεθός του πάντως αν δεν τον δείτε από κοντά. Και καθώς περίμενα να πάρω την απόδειξη, βλέπω και ένα κοάλα να κινείται, κρυμμένο. Ναι, κινείται περίπου. Τόσο κινείται, φτάνει. Πολύ γρήγορα δεν έχουμε μπαταρία. Αυτή, ό,τι βλέπετε, είναι μια αράχνη που σφυρίζει. Αυτό είναι το τούνελ της. And that's all, folks.